Hey, δεν ξέρω αν αυτό το βίντεο είναι για σένα, όμως αν ανήκει στο 75% των ανθρώπων που χρησιμοποιούν κάποιας μορφής ψέματα, τότε ίσως βρεις εδώ χρήσιμα ερεθίσματα για σκέψη. Απλά φαντάσου. Ξυπνάς ένα πρωί και ξαφνικά όλα τα ψέματα που έχεις πει ποτέ στη ζωή σου έχουν έρθει στην επιφάνεια και έχουν αποκαλυφθεί, ανεξάρτητα με τον λόγο που τα είπες. Κάθε πληροφορία που εν γνώση σου τροποποίησε σε βαθμό που πλέον δεν συμπίπτει με την πραγματικότητα, ήρθε ξαφνικά στο φως, και όλα τα άτομα που έλαβαν αυτές τις πληροφορίες από εσένα γνωρίζουν πλέον ότι ήταν ψεύτικες. Αυτή η σκέψη που μόλις έκανες, πώς σε κάνει να νιώθεις? Μπορεί να ακούγεται υπερβολικά μικρή η πιθανότητα να συμβεί κάτι τέτοιο, αλλά δεν πάβει να είναι ένα ενδεχόμενο. Εφόσον λοιπόν δεν είναι απίθανο να συμβεί, αν έχεις έστω και το παραμικρό ίχνος συνείδησης, τότε η ιδέα ότι θα αποκαλυφθούν τα ψέματα που έχεις πει ελέγχει σε κάποιο βαθμό τη συμπεριφορά σου, ασχέτως αν το καταλαβαίνεις ή όχι. Κάθε είδους τροποποίηση, αυτό που πιστεύεις πως είναι αλήθεια, είναι στην πραγματικότητα μια προσπάθεια να αποκτήσεις έλεγχο πάνω στις αντιδράσεις αυτού του ατόμου με το οποίο επικοινωνείς. Χτίζεις μια αλληλεπίδραση βασίζοντάς την πάνω σε σάπια θεμέλια, και ένα κομμάτι στο υποσυνείδητό σου βρίσκεται σε συνεχή επαγρύπνηση για να διατηρεί αυτή την κατασκευή. Το μέγεθος ενός ψέματος είναι άμεσα συσχετισμένο με το πόσο απέχει από την υποκειμενική αλήθεια του ατόμου που το χρησιμοποιεί. Όταν ένα ψέμα είναι ακριβώς αντίθετο από την αλήθεια, έχει και τη μεγαλύτερη δυνατότητα να δημιουργήσει προβλήματα. Το χειρότερο ψέμα όμως είναι αυτό που θα πεις στον ίδιο στον εαυτό. Κάποιες φορές θα τροποποιήσεις την αίσθηση της προσωπικής σου αλήθειας, ίσως για να καταπιέσεις κάποιο δυσάρεστο συναίσθημα από το οποίο θες να ξεφύγεις, ή με σκοπό να αποφύγεις κάποια ευθύνη που δεν θες να αναλάβεις. Η απουσία ειλικρίνειας στην επικοινωνία που έχεις με τον εαυτό σου οδηγεί στην καταπίεση κάποιας πλευράς σου, σε συναισθηματική αστάθεια και σε έλλειψη εμπιστοσύνης προς τον ίδιο στον εαυτό. Οδηγεί όμως επίσης και σε έλλειψη εμπιστοσύνης προς τους άλλους ανθρώπους. Έχεις ιδέα τι σημαίνει να μην έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου? Σημαίνει ότι δεν ξέρεις με σιγουριά αν αύριο θα κάνεις αυτό που σήμερα είπες. Αν δεν έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, πιστεύεις ότι θα μπορέσεις να εμπιστευτείς κάποιον άλλον άνθρωπο και η αλληλεπίδρασή σας να μην εξελιχθεί σε μια τοξική σχέση εξάρτησης? Σε περίπτωση που έχεις την πεποίθηση πως μπορείς να συνεχίσεις να λες ψέματα και να διατηρήσεις τις κοινωνικές σου σχέσεις υγιείς, τότε έχεις την ελευθερία να το δοκιμάσεις και στη συνέχεια να καταλήξεις όπως εγώ να ανεβάζεις καταθλιπτικά βιντεάκια στο YouTube έχοντας βιώσει πρώτα τρομακτικά περιστατικά απίθμενης θλίψης και μαρτυρικής αγωνίας και τρόμου. Ίσως κάθε ψέμα που λέμε είναι μια χαμένη ευκαιρία για ειλικρινή διάλογο και προσωπική εξέλιξη. Ίσως κάθε φορά που τροποποιούμε την αλήθεια για να ελέγξουμε τις αντιδράσεις του κόσμου, να χάνουμε μια ευκαιρία για πιο ουσιαστική σύνδεση. Τέλος, ίσως ακόμα και τα λευκά και φαινομενικά αθώα ψέματα, από κάποιο επίπεδο και μετά, να δημιουργούν παράσταση στην επικοινωνία μας, τα οποία στη συνέχεια μπορεί να προκαλέσουν κάποιο σοβαρό θέμα. Συμφωνείς ή διαφωνείς? Ποια ψέματα θεωρείς πως είναι ok να λέμε και σε ποιες περιπτώσεις? Πες μου τη γνώμη σου στα σχόλια. Και αν νιώθεις πως αυτό το βίντεο σε όθησε να κάνεις κάποια χρήσιμη σκέψη, μπορείς να το αποδώσεις με like. Αν αυτό το είδος περιεχομένου σου φαίνεται ενδιαφέρον, κάνε subscribe για να βρεις και άλλα θέματα που ίσως σου φανούν χρήσιμα. Αναφέρω επίσης ότι στην περιγραφή αυτού του βίντεο έχω αφήσει κάποια βιβλία που με βοήθησαν να αναλύσω αυτό το θέμα και προτείνω να το διαβάσεις κι εσύ. Κάνοντας support σε αυτό το κανάλι, είναι πολύ πιθανό στη συνέχεια να μου δοθεί ευκαιρία να προσφέρω εκπτώσεις στα βιβλία στα οποία αναφέρομαι και σε διάφορα άλλα σχετικά προϊόντα. Τσάου!